Πώς θα φτιάξεις την πιο εύκολη γυρλάντα θα σου δείξω, αλλά και την πιο hot σοκολάτα. Ξεκινάμε όμως με αυτό το πανεύκολο μιλφέι, το οποίο έφτιαξε η μαμά μου γιατί γιορτάζει σήμερα και δεν το πήρα χαμπάρι. Μία στρώση σφογιατίνια, μία στρώση κρέμα πατισερί, μία στρώση σαντιγί και θρηματισμένα σφογιατίνια, άχνη και κανέλα. Και παίρνω το βραβείο της καλύτερης κόρης σήμερα, όπως καταλαβαίνετε. Μόλις έφαγα ένα κομμάτι, είναι υπέροχο. Μέσα στο Advent Calendar σήμερα είχαμε και ένα candy cane, οπότε καταλαβαίνετε έπρεπε να φτιάξω μια σοκολάτα. Στο Advent Calendar της Essence είχαμε μια πούδρα και σε αυτό του Κορέ μια μάσκα προσώπου. Και ήρθε η ώρα της σοκολάτας, όπου μέσα στο γάλα βάζω κακάο, αν έχετε κουβερτούρα να βάλετε και κουβερτούρα, ginger, κανέλα και τσίλι. Εγώ έβαλα από το σιρόπι gingerbread που έφτιαξα χθες και λίγο κονιάκ επίσης. Από πάνω ρίχνω marshmallows και φυσικά το peppermint. Φυσικά μπορείς να παραλείψεις ό,τι δεν σου αρέσει. Και τι πάει με τη ζεστή σοκολάτα? Φυσικά βιβλία. Άνοιξα λοιπόν τα βιβλία μου και προχωράμε στο DIY. Η γυρλάντα αποτελείται από pipe cleaners. Φτιάχνω αστεράκια με αυτά, με τη βοήθεια ενός χάρακα και κάθε αστεράκι μπαίνει μέσα στο άλλο. Για να φτιάξω τις κορυφές κάθε αστεριού χρησιμοποίησα ένα χάρακα. Έκλεισα το πρώτο αστεράκι και μετά κάθε επόμενο μπαίνει μέσα στο προηγούμενο. Και μετά το κλείνουμε. Μια πολύ εύκολη και χαλαρωτική δραστηριότητα θα έλεγα. Πώς σου φάνηκε? Γράψε μου στα σχόλια. Τα λέμε!